λέγει μητέρα, άλλο. Δεν έχω τίποτα με τίποτα, δικά μου τα χάλια με φτάνουν. Αντί να σε... Τίποτα δεν ζητάω από αυτούς. Να σε πάρουν ένα τηλέφωνο, να σε πούν τι κάνει, τι είσαι καλά. Όποτε θα σε ανταμώσουν καυγάρες. Πρώτα εσύ είχες να πιάνεις με αυτόν. Θα τα πιάσουν. Αυτός δεν πιάστηκε. Γιατί μου πήρε το κλειδί. Εσύ παρακάτω έτσι, ραγάνα είσαι. Πολύ, εγώ πολύ καλή είμαι. Πολύ ραγάνα είσαι. Πολύ καλή είμαι εγώ. Μην βάζεις την αυτός για καλέ. Βάζω, δεν θα πεις τίποτα. Κατάλαβα προχθές από το τηλέφωνο ότι είσαι για κουτσές. Πότε ρε. Όταν σου πήρα και σου λέω βαφτίσια, η μάνα μου δεν μπορεί να πάρει, μπορεί να μην πάρει, μπορεί αυτό. Και τι κατάλαβες. Και όταν έρχεσαι εδώ πέρα, σου λέει, τι είναι κουβάρισες εσύ εδώ. Ποιος σε κουβάρισε εγώ εδώ. Απλώς την ενημέρωσε, μπορεί να πάτε.